Αγώνες καταστάμε τα δικαιώματα. Από την αρχή προειδοποίησαμε ο τρόπος που προειδοποίηση, αλλά και με το πλαίσιο που έμενε η ΕΣΑΜΕΑ, ότι είναι προσπάθεια εκφυλισμού και εκτόνωσης των κινητοποιήσεων και της διάθεσης για αγώνα των συναδέλφων. Και για την αναγκαιότητα παραλληλικών κινητοποιήσεων σε όλες τις πόλεις θα μεταβάλει, αλλά και για τις με του πλαίσιου που να φαντάσει συνολικά στις ανάγκες, αποκαλύπτοντας τις αιτίες και τους υπεύθυνους. Το Υπουργείο επέλεξε να συναντηθεί η κυβέρνηση με αυτούς που καθημερινές διαλέγεται και διαμόρφωσε την πολιτική μας έφερος εδώ, που ξέρει ότι δεν κινδυνεύει. Ρόλους έχουν στην εφαρμογή και την επιβολή αυτής της πολιτικής. Δεν νομίζουμε ότι η παρουσία άλλων μπορεί να δώσει κάτι στον αγώνα και τα δικαιώματα των οικογενειών των αναπήρων καθοδέλα και αστραγώνα και σήμερα. Εμείς προειδοποιούμε και με τον Υπουργό Οικονομικών μόλις πριν. Τι νομίζουμε ότι κινήσαμε, τι νομίζουμε ότι βάλαμε στο τραπέζι για συζήτηση. Πρώτον, για τους ανασφαλίστους, όπως σας ενημέρωσα νωρίτερα, την άλλη εβδομάδα θα έχουμε ειδική συνάντηση που θα μας δοθεί το σχέδιο της κοινής υπουργικής απόφασης που αλλάζει τα κριτήρια, το καθεστώς χορήγησης των κριτηρίων απορίας.
Για το ΕΚΑΣ έχουμε δέσμευση του Αντιπροέδρου της Κυβερνήσεως ότι θα στηρίξει να μην διακοπεί το ΕΚΑΣ στα άτομα με αναπηρία από 65 χρόνια και κάτω από 1η Ιανουαρίου. Το Υπουργείο Εργασίας μας είπε ότι θα το συζητήσουν και με τον Υπουργό Οικονομικών. Ο δε Υπουργός Οικονομικών αναγνώρισε τη δυσκολία, αλλά δεν το απέκτησε. Τρίτον, το Υπουργείο Εργασίας δεσμεύτηκε ότι θα προχωρήσουν σε διάταξη επέκτασης της διάταξης που εκπνέει σήμερα για να μην διακόπτονται οι συντάξεις όταν με ευθύνη του ΚΕΠΑ δεν εξετάζονται τα άτομα με αναπηρία αντιμικρόης πατήσης από τις υγειονομικές επιτροπές. Και θα εξετάσει θετικά, είναι πολύ προσεκτικός λέξη προς λέξη, θετικά και την εισαγωγή των επιδομάτων σε αυτή τη ρύθμιση και να μην κάνετε διαστάσεις. Επίσης, συμφωνήσαμε ότι εντός Νοεμβρίου θα υπάρξει συνάντηση και με τον Υπουργό Εργασίας και με τον Υπουργό Οικονομικών, όπου θα συζητηθεί όλο το πλαίσιο των ετοιμάτων του χώρου. Επίσης, ο Αντιπρόεδρος της Κυβέρνησης ανέλαβε την δέσμευση σήμερα το απόγευμα που έχει συνάντηση με τον Πρωθυπουργό να θέσει τα ζητήματα τα δικά μας και να ζητήσει να υπάρξει συνάντηση του Πρωθυπουργού, του Αντιπροέδρου και αντιπροσωπεία της ΕΣΑΜΕΑ. Είπαμε ότι η σημερινή κινητοποίηση είναι κινητοποίηση σταθμός. Η προσπάθεια θα συνεχιστεί. Το ξέρετε ότι δεν αφήνουμε τίποτα να πέσει κάτω. Αύριο έχουμε συνάντηση με τον Υπουργό Παιδεία. Την άλλη εβδομάδα έχουμε συνάντηση με 3 υπουργούς για την υλοποίηση της Διεθνούς Σύμβασης για τα δικαιώματα των ατόμων με αναπηρία. Δρομολογούνται αλλαγές των 2643. Ψηφίζεται διάταξη όπου 76 συνάδελφοί μας που ήταν στον αέρα από την προκήρυξη του 8, από τους φορείς πρωτοβάθμιας και δευτεροβάθμιας αυτοδιοίκησης, είναι το άρθρο 22, το άρθρο 22 του σχεδίου νόμου που είναι στη Βουλή του Διοικητικής Μεταρρύθμισης, τους τακτοποιεί και θα διοριστούν όλοι σε θέσεις δουλειάς στους τόπους τους. Επίσης, είμαστε κοντά να εισάγουμε διάταξη για το κριτήριο της αναπηρίας όταν πρόκειται για πρόσληψη εποχικών θέσεων. Σας είπα, δεν αφήνουμε τίποτα να πέσει κάτω. Η προσπάθεια συνεχίζεται με τη δύναμη που εσείς δίνετε, με τη δύναμη που εμείς σας δίνουμε, όλοι μαζί, δυνατοί, αποφασισμένοι, ενωμένοι, συνεχίζουμε τον αγώνα μας. Σας εύχομαι καλό και ασφαλές ταξίδι στον τόπο σας, καλή δύναμη, καλούς αγώνες και θα τα πούμε πάλι σύντομα. Καλή δύναμη. Ευχαριστούμε πολύ κάθε ένα και κάθε μια. Από καρδιάς. Εσείς είσαστε η δύναμη και η φωνή του αναπηρικού κινήματος. Τα επιδόματα, ακούστε λίγο, ερωτήθηκα για τα επιδόματα. Τα επιδόματα, όπως γνωρίζετε, δίδονται και κανονικότατα. Δεν έχει υπάρξει καμιά μείωση, δεν μπαίνουμε σε καμιά συζήτηση περί επιδομάτων. Η απάντησή μας είναι μολόν λαβέ. Τη δώσαμε και πέρυσι και λειτουργήσε. Μολόν λαβέ. Είναι τα άγγια των Αγίων τα επιδόματα αναπηρίας. Δεν το θέσαμε. Δεν είναι προσυζήτηση για μας. Είναι, σας είπα, τα